έχει να γίνει? Νταντί. Ωραία μανούλα μου βρόχα, καρέκλες ρίχνε. Οπα, παιδιά, βλέπω είχαμε όλοι την ίδια ιδέα. Για να μην βραχούνε καινούριες μας τσάντες, τις βάλαμε σε τζαμποσακούλες. Guys, με το 1, με το 2, με το 3 βγάζουμε τις τσάντες μας από τις τζαμποσακούλες. Εντάξει. 1, 2, 3. Στα τζάμπο θα μπούμε, θα εφοδιαστούμε, έτοιμοι να μορφωθούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Fall in love. Είμαι ερωτευμένος με την Ελένη. Είναι ωραία η Ελένη. Ωραία είναι η Ελένη. Θέλω να της κάνω και ένα δώρο. Ορίστε. Δεν Νταντί, είναι άδεια η τζαμποσακούλα. Θα τη γεμίσεις με την αγάπη σου. Και θα της αρέσει. Σίγουρα. Τότε πιάσε μου την πολύ μεγάλη τζαμποσακούλα. Στα τζάμπο θα πάμε, θα ενθουσιαστούμε και ως την ακτή θα ακουστούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Τζάμπο χορεύω. Και σε μαγεύω. Ρε, καλό στο μορφωνιό. Ανανεωμένο σε βλέπω. Από πού έρχεσαι? Ήμουνα στα τζάμπο. Μου ήσουνα στα τζάμπο. Από εκεί την πήρες την τρομπέτα? Δεν είναι τρομπέτα, είναι η μύτη μου. Ας το καλό. Κοίτα τι πουλάν στα τζάμπο ρε. Στα τζάμπο θα μπούμε, θα καλοπεράσουμε, παιχνίδια θα χορτάσουμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Μάνα μου. Καραγκιόζη, πώς θα σωθούμε? Εκεί που σωζόμαστε πάντα. Στο καταφύγιο. Πάμε τζάμπο τώρα, αλάργα! Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. 1, 2. Μπαμπακό, τι κάνεις? Γυμναστική. Εσύ τι κάνεις? Εγώ πάω στο σχολείο. Ακόμα δεν το τέλειωσες? Είμαι 7 χρονών μπαμπακό. Τώρα πήγα. Εγώ στα 7 το τελείωσα. Μπαμπακό, θα μου βάλει κάτι στην τζαμποσακούλα να το φάω στο διάλειμμα? Έχει τη σακούλα. Μπαμπακό, δεν μου βάλε τίποτα. Πώς δεν σου βάλε? Αέρα κοπανιστό. Στα τζάμπο θα μπούμε, θα καλοπεράσουμε, παιχνίδια θα χορτάσουμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Μη έχεις βαράς ρε ζαγάρι. Μπάρμα, Σύρε στον τζάμπο να μην φέρεις μια τζαμποσακούλα. Μεγάλη, να στραγγίξω τη γιαούρτη. τζαμποσακούλα. Πάρ' τη δικιά μου. Κάποιου λάχου έχει φάβα να μου δίνεις τη δικιά σου τζαμποσακούλα. Στάσουν τη μυρίσου ρε. Ωραία, αυτό είναι βρωμάει ποδαρίλα. Ρε μπαρμπούλη, κρύωναν τα ποδαράκια χθες το βράδυ και τα έβαλα λίγο μέσα να τα ζεστάνω. Την έκανα sleepy bank. Στα τζάμπο θα μπούμε, θα καλοπεράσουμε, παιχνίδια θα χορτάσουμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Μπαμπάκο, Καλώς το βάσανο. αν με πας στα τζάμπο, η δασκάλα μου βάλε 10. Πού σου το έβαλε το 10, αφού δεν έχεις τετράδιο? Το γράψε εδώ στην ποδάρα μου. Να κοίτα. Για να δω. Δεν βλέπω τίποτα. Σβήστηκε, αφού ήρθα με τα ποδάρια. Στα τζάμπο θα μπούμε, θα καλοπεράσουμε, παιχνίδια θα χορτάσουμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Να τους, τι σας έλεγα μαϊμουζέλ? Γεια σου κοπρίτη. Αμάν, δάσκαλα μου. Μου είπε ο πατέρας σου ότι δεν έχεις κάνει καμία επανάληψη στα μαθήματα, είναι αλήθεια? Ψέμα, και τώρα ακόμα διαβάζω κυρία. Μέσα στο νερό. Για να μάθω το μάθημα νεράκι. Στα τζάμπο θα πάμε, θα ενθουσιαστούμε
και ως την ακτή θα ακουστούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Καλοκαιράκι στο χελωνάκι, το κουπριτάκι κάνει μπανάκι. Άρε Τζάμπο Σάμερ. Στα Τζάμπο θα πάμε, θα ενθουσιαστούμε και στον ήλιο θα λιαστούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Ωραία μάνα μου. Κοίτα ρε, ο μπαμπάκος κοιμάται και μας σκέφτεται. Ονειρεύεται τις τσάντες που θα μας πάρει. Όχι, πήγε στις κοριτσίστικες. Νταντί, ροχάλισε λίγο πιο πίσω. Πιο πίσω. Όπα, εκεί είσαι. Στοπ. Μπακουγκάν. Στα Τζάμπο θα μπούμε, θα εφοδιαστούμε, έτοιμοι να μορφωθούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Βρε, το μπαρμπούλι. Έλα δω ρε λομποδίτ. Έχεις να μου δώσεις ένα κουγγέλ να γράψεις ένα τηλέφωνο? Στείλω, όσα θες. Μόλις τα πήρα από τα Τζάμπο. Φρέσκα. Θέλεις ένα Toy Story? Όχι, άλλο. Ένα Μπεντέν? Ένα Μπακουγκάν? Δεν μου κάνει. Φτώνω θέλω του φαντεχτερό. Τι γελάς ρε ζαγάρι? Είναι Μπάρμπι μπαρμπούλι. Κοριτσίστικο. Στα Τζάμπο θα μπούμε, θα εφοδιαστούμε, έτοιμοι να μορφωθούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Μπαμπακό, τώρα με την κρίση τι θα τρώμε? Ροβίθια. Και πριν ροβίθια τρώγαμε. Δεν στο υποσχέθηκα. Θα κάνω το παν για να είμαστε όπως πριν. Θα πηγαίνουμε και Τζάμπο? Τώρα πιο συχνά. Εκεί έχουν ανθρωπιά. Δεν αυξήσαν ΦΠΑ. Δεν το παίζουν τραλαλά. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Αχ, πρώτη μέρα στο σχολείο. Φεύγω Μανούλα, ήρθε το σχολικό. Και να θυμάσαι, η πρώτη τάξη είναι μια δύσκολη τάξη. Πρέπει να προσέχεις για να μορφωθείς. Να μην μεταμορφωθώ καλύτερα που έχω και την τσάντα του Ben 10. Καλό μου ακούγεται και αυτό. Wow, look me. Στα Τζάμπο θα μπούμε, θα εφοδιαστούμε, έτοιμοι να μορφωθούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Τι κουβαλάς Τζάμπο σακούλα? Ψάρια να ντερλικώσουμε. Και πού τα βρήκες? Είχα πάει στη θάλασσα. Μόλις βούτυξα τα ποδάρια μου μέσα, τα ψάρια πήδηξαν όξω. Θα καταφοβήθηκαν, καταβρωμήθηκαν. Στα Τζάμπο θα πάμε, θα ενθουσιαστούμε και ως την ακτή θα ακουστούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Φάτε ψαράκια μου, φάτε. Αμάν. Ρε, τι είναι τούτο? Να είναι υποβρεχιό. Να είναι αναπνευστήρας από τα Τζάμπο. Το τέρας μητόγκα είναι. Στα Τζάμπο θα πάμε, θα ενθουσιαστούμε και ως την ακτή θα ακουστούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Κοπρίτη. Ντάντι. Από σήμερα και πέρα δεν θα με λες κοπρίτη. Θα με λες γκορμίτη. Γκορμίτη. Γιατί έχω τσάντα, κασετίνα, βιβλία, τετράδια, γόμες, βολίδια, όλα γκορμίτη. Από πότε? Από αύριο που θα με πας στα Τζάμπο. Εσένα τον κοπρίτη. Τον γκορμίτη. Στα Τζάμπο θα μπούμε, θα εφοδιαστούμε, έτοιμοι να μορφωθούμε. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Και ρε Κιζαρίνο, βλέπω έμαθε διαβάζει.
Έμαθα που να μην μάθαινα. Αλλά καλύτερα όταν δεν ήξερα. Δεν ήξερα. Μπρα, τι λέει το νέο. Δεν είσαι το Γερμανό. Καλά το Γερμανό. Να είναι το Γερμανό. Δεν δανείζει. Τότε δεν είσαι εγώ. Αλλά για να δανείσει πρέπει να αυγατήσει. Δηλαδή πόσο να αυγατήσει. 40% αυγατήσει. Δεν με έχεις πείσει. Θα βρω στα τζάμπο λύση. Ρε, τι έχει να γίνει? Νταντί. Έλα. Τις μαζέψαμε. Απαπα. Τώρα που πρέπει να μαζεύουμε αποδείξεις, τα τζάμπο δεν συμφέρουν. Γιατί. Για να μαζέψεις 100 ευρώ σε αποδείξεις, θες μια σακούλα αποδείξεις. Μη δείξεις, θα τις σκορπίξεις.